Ο Κώστας Μπίντζος, οδηγός αγώνα αυτοκινήτου, είχε μια καλή πορεία στα ράλι, μέχρι που ένα ατύχημα με μοτοσυκλέτα σε δημόσιο δρόμο του τη διέκοψε. Το μόνο πρόβλημα που του έχει μείνει 10 χρόνια μετά είναι ότι δεν μπορεί να μιλήσει, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν μπορεί να εκφράσει την αγάπη του και τη χαρά για τη γρήγορη οδήγηση. Είδαλμά του, ο ταχύτερος οδηγός του κόσμου σε 2 και 4 τροχούς, ο Βαλεντίνο Ρώση. Και το όνειρό του εδώ και πολλά χρόνια ήταν να το συναντήσει. Τελικά, στη διάρκεια της press conference που έδωσε στους Ιταλούς δημοσιογράφους την Παρασκευή το απόγευμα, ο Κώστας Μπίντζος ήταν εκεί για να παρακολουθήσει τον αγαπημένο του οδηγό. Μετά μίλησε και στα αγγλικά, τα οποία καταλαβαίνει πολύ καλά ο Κώστας. Και αμέσως μετά ήρθε η μεγάλη στιγμή. Ο Βαλεντίνο Ρώση γνωρίζει τον Κώστα Μπίντζο. Ο Κώστας είναι σίγουρα πολύ χαρούμενος και έχει ετοιμάσει μία επιστολή για τον αγαπημένο του οδηγό. Ο Βαλεντίνο Ρώση θα τη διαβάσει. Μεταξύ άλλων ο Κώστας του γράφει: «Πιστεύω ότι ο Άινστάιν είναι η μεγαλοφυΐα των επιστημών και ότι ο Ρώση είναι η μεγαλοφυΐα της μοτοσυκλέτας. Δεν ξέρεις πόσο ευτυχισμένος είμαι τώρα και δεν μπορώ να σου πω λόγω του προβλήματός μου με την ομιλία. Ο Θεός να σε ευλογεί». Μπορεί αυτή τη στιγμή να κλαίω, αλλά δεν μπορώ να συγκρατηθώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που γνωριστήκαμε. Αμέσως μετά ο Κώστας του έδειξε το προσωπικό του αυτοκίνητο, που είναι βέβαια διακοσμημένο με όλα τα αυτοκόλλητα που δείχνουν την αγάπη του για τον Βαλεντίνο Ρώση. Ο superstar οδηγός πραγματικά συγκινήθηκε από αυτήν την επιστολή και λίγο αργότερα ζήτησε την διεύθυνση του Κώστα για να του στείλει ένα προσωπικό δώρο. Ένα άλλο δώρο που είχε ο Κώστας για τον Βαλεντίνο είναι ένα κομπολόι, ώστε να ηρεμεί στις ώρες που θέλει και πρέπει να χαλαρώσει. Και ένας σταυρός από το Άγιο Όρος, κάτι που εκτίμησε ο Βαλεντίνο. Για τον Κώστα ήταν μία από τις ωραιότερες στιγμές της ζωής του. Ειδικά όταν βγήκαν μαζί φωτογραφία. Τα όνειρα λοιπόν κάποιες φορές μπορεί να γίνουν πραγματικότητα. Τελικά, μερικές φορές τα όνειρα όντως βγαίνουν αληθινά. Κωνσταντίνε, νομίζω ήταν μια σημαντική μέρα για σένα. Ναι.